Πάμε να το συζητήσουμε αυτό το ζήτημα με τον κύριο Καραχρήστο. Ο κύριος Λευτέρης Καραχρήστος είναι ασφαλιστής. Καλημέρα σας, τι κάνετε, πώς είστε? Καλημέρα κύριε Μπέσκο, καλημέρα στους ακροατές σας. Λοιπόν, βλέπουμε δεν ξέρω αν βλέπετε και εσείς ως ασφαλιστής αύξηση αυτή τη στιγμή των δηλώσεων κλοπών αυτοκινήτων. Υπάρχει σημαντική αύξηση, ναι. Συμφωνούμε, δυστυχώς συμφωνούμε. Δυστυχώς. Θα ήθελα να μην συμφωνούμε. Λοιπόν, για πείτε μας λιγάκι, τι εικόνα έχετε? Φαντάζομαι ότι λαμβάνετε εσείς προσωπικά, ας πούμε, πολλές δηλώσεις από πελάτες σας οι οποίοι τους έχει κλαπεί το όχημα, έτσι. Υπάρχει μεγάλη αύξηση στα περιστατικά όλοι. Σας χάσαμε κύριε Καραχρήστο, νομίζω. Μας ακούτε? Λοιπόν, Έλλη, να το... μισό λεπτάκι, σας χάσαμε. Κύριε Καραχρήστο, δεν ξέρω αν με ακούτε. Με ακούτε τώρα? Δεν μας ακούει ο κύριος Καραχρήστος. Μπορούμε να το ξαναποκαλέσουμε? Τώρα σας ακούμε εμείς. Εσείς δεν μας ακούτε. Συγγνώμη, είχα ένα πάνω το ακουστικό. Λοιπόν, υπάρχει αύξηση των περιστατικών κλοπής. Έρχονται και στο γραφείο μας δηλώσεις από πελάτες. Δυστυχώς οι σπίδες στην ουσία δρούν κατά κόρον και αγοράζοντας και τα τρακαρισμένα αυτοκίνητα για τα νομιμοποιητικά έγγραφα, όπως είπατε και εσείς νωρίτερα, παραποιούν τα στοιχεία από τα κλεμμένα, αριθμό πλαισίου δηλαδή, και μετά βγαίνουν προς πώληση με νέες πινακίδες. Άρα παίρνουν ένα καταστραμμένο αυτοκίνητο, για να το καταλάβω λιγάκι, έτσι. Πώς γίνεται το σύστημα, πώς δουλεύει το σύστημα, έτσι να το πω. Παίρνουν ένα τρακαρισμένο αυτοκίνητο της Χ μάρκας. Εντάξει. Ναι. Αναζητούν να βρουν ένα κλεμμένο αυτοκίνητο ή ένα αυτοκίνητο που θα κλέψουν ακριβώς ίδιας μάρκας, ακριβώς ίδιου χρώματος. Κάπως έτσι γίνεται. Ακριβώς το ίδιο. Ναι. Ακριβώς το ίδιο. Αλλάζουν τους αριθμούς πλαισίου. Ναι, παραποιούν τα στοιχεία του κλεμμένου αυτοκινήτου. Και μετά το διαθέτουν προς πώληση με τις πινακίδες και τα έγγραφα του τρακαρισμένου. Να σας ρωτήσω, υπάρχει τρόπος, εσείς ως ασφαλιστής, έτσι, και δική σας ασφαλιστική εταιρεία φαντάζομαι να συνεργάζεστε με πολλές. Όταν υπάρχει ένα τέτοιο, ας πούμε ένα τροχαίο ατύχημα, το οποίο ένα αυτοκίνητο δεν μπορεί να κυκλοφορήσει, αυτό το αυτοκίνητο δεν πρέπει να πάει προς καταστροφή? Με κάποιο τρόπο να φύγει από... Κανονικά θα πρέπει να πηγαίνει για ολική καταστροφή σε εταιρείες ανακύκλωσης με κατάθεση όλων των εγγράφων. Μάλιστα. Αλλά δεν συμβαίνει αυτό. Υπάρχουν όμως και περιπτώσεις που απλά πωλούνται τα τρακαρισμένα σε κάποιον που ενδιαφέρεται να τα αγοράσει. Είτε σε μάντρες, είτε σε άλλους ιδιώτες. Οι επιτίδιοι έχουν κάποιες προτιμήσεις όσον αφορά μάρκες αυτοκινήτων, συγκεκριμένα αυτοκίνητα? Γιατί τα στοιχεία νομίζω ότι θα έχετε κάποια εικόνα, αλλά έχουν κάποια συγκεκριμένα τα οποία βάζουν στο μάτι? Κοιτάξτε, και τα Peugeot 2008, 208, Qashqai, τα Smart γνωρίζουμε εδώ και χρόνια ότι είναι στο στόχαστρο. Ναι, γιατί αυτό θέλω να ρωτήσω, γιατί είναι στο στόχαστρο αυτά τα αυτοκινητάκια? Είναι πιο βολικά, είναι μικρά, έχουν μεγάλη αξία και ίσως να τους είναι πιο εύκολο. Αυτό πιθανολογώ ότι ευθύνεται. Μάλιστα. Για τις επιλογές τους. Άρα είναι πολύ εύκολη η κλοπή τους και γι' αυτό το βάζουν στο μάτι. Μάλιστα. Η κατάσταση στην Ελλάδα έχει ξεφύγει λίγο. Το 2022 σε μια έρευνα που είχε πέσει στην αντίληψή μου ήμασταν 5η στην Ευρώπη στις κλοπές. Μάλιστα. Δεν είναι ένα στοιχείο. Υπάρχει ένα κενό εκεί. Θα πρέπει να γίνουν λίγο πιο αυστηρά τα πράγματα. Αντιληπτό. Οι ασφαλιστικές εταιρείες, όταν αγοράζει ένα όχημα, πρέπει να το ασφαλίσει. Σωστά? Ναι. Υποχρεωτικά. Λοιπόν, η ασφαλιστική εταιρεία έχει τρόπο να προστατέψει τον πελάτη, δηλαδή να δει ότι όντως αυτό το αυτοκίνητο είναι παραποιημένα, παραδείγματος χάρη, τα χαρακτηριστικά του, ή το Υπουργείο όταν κάνει τη μεταβίβαση έχει τη δυνατότητα, το Υπουργείο Μεταφορών εννοώ, έχει τη δυνατότητα να δει ότι αυτό το αριθμός πλαισίου είναι παραποιημένος, παραδείγματος χάρη, και δεν είναι αυτό το όχημα το οποίο πρέπει να είναι? Υπάρχουν τρόποι δηλαδή ελέγχου? Θα πρέπει να γίνει έλεγχος. Θα πρέπει να γίνει έλεγχος στον αριθμό πλαισίου του αυτοκινήτου. Αυτό δεν γίνεται. Μάλιστα. Άρα δηλαδή πάω εγώ να μεταβιβάσω ένα όχημα, έτσι,
Και πάω μαζί με τον αγοραστή ή του δίνω, παραδείγματος χάρη, μια υπεύθυνη δήλωση. Δεν ξέρω πώς γίνεται ακριβώς. Έχω πάρα πολλά χρόνια. Γίνεται μια υπεύθυνη δήλωση, πάνε στο ΚΕΠ ή απευθείας μέσω διεκπεραιωτή στο Υπουργείο. Αλλά συνήθως κανείς δεν ελέγχει τους αριθμούς πλαισίου των οχημάτων. Άρα πάω με μια άδεια που μπορεί να είναι άλλο αυτοκίνητο, τελείως διαφορετικό. Έτσι. Πάω στο Υπουργείο. Καταθέτω τα χαρτιά, δεν βλέπει κανένα το αυτοκίνητο αν είναι όντως αυτό το αυτοκίνητο. Παραδείγματος χάρη μπορεί να έχει και άλλο χρώμα. Το ξέρουμε, δεν το ξέρουμε. Έτσι. Το οποίο νομίζω ότι είναι και παράδαση το συγκεκριμένο ζήτημα. Πάω στο Υπουργείο, παίρνουν τα χαρτιά, χαμπάρι αυτοί. Δεν τους ενδιαφέρει τι αυτοκίνητο είναι αυτό που υπάρχει απ' έξω. Δεν το ελέγχει κανένας. Είναι έλεγχος. Επίσης, και αυτό που λέτε με το χρώμα, μπορεί κάποιος να το έχει βάψει και στην άδεια να είναι άλλο χρώμα. Αλλά υπάρχει και περίπτωση ανθρώπου ο οποίος αγόρασε ένα αυτοκίνητο το οποίο απαγορευόταν να κυκλοφορήσει στην Αττική γιατί ήταν diesel παλαιάς τεχνολογίας και το πούλησαν εδώ στην Αττική. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Καραχρήστη, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.